Χαίρετε και καλώς ήρθατε στο Artist Art The Ranch. Είμαι ο Βασίλης Μπουρντένας και παρέα εδώ με την Τζόση είμαστε έτοιμοι για να σας δείξουμε το επόμενο μας βιντεάκι, αφού έχουμε κάνει όλο το αλφάβητο του Groundwork, που έχουμε εξηγήσει στα προηγούμενα μας βιντεάκια όλα τα βήματα που ακολουθούμε ένα-ένα. Από τη στιγμή που τελειώσαμε το Groundwork με τα βήματα ένα-ένα με το καπίστρι και το σκοινί, το επόμενο μας βήμα είναι να δείξουμε όλα τα βήματα απλά χωρίς το καπίστρι. Θα χρησιμοποιήσουμε μόνο το σκοινί από τα εργαλεία τα οποία έχουμε. Το μαστίγιο δεν μας χρειάζεται σε αυτή την άσκηση για την ώρα. Το εκπαιδευτικό σκοινί το οποίο χρησιμοποιούμε είναι στο τέλος με έναν κρίκο για να μπορέσουμε να περάσουμε θηλιά το σκοινί. Ωραία. Κατεβάζουμε το κεφάλι του αλόγου κάτω όπως έχουμε μάθει και στα προηγούμενα βίντεο. Περνάμε το σκοινί πάνω από το λαιμό του αλόγου και την άλλη άκρη από το σκοινί στο λαιμό του. Εμείς θέλουμε να κάνουμε όλες μας τις ασκήσεις ακριβώς όπως τις κάναμε με το καπίστρι, απλά αντί για καπίστρι θα χρησιμοποιήσουμε το σκοινί σαν λάσο. Είναι το επόμενο βήμα το οποίο θα κάνουμε. Η πρώτη άσκηση που σας έχουμε δείξει είναι τα δύο μάτια. Από τη στιγμή που τα έχετε καταφέρει τα δύο μάτια, ελεύθερο το άλογο, είναι πολύ εύκολο να το κάνετε και τώρα. Μόλις κάνουμε τα δύο μάτια, χρησιμοποιούμε το καπίστρι στα πρώτα μας βίντεο. Τώρα βάλαμε το λάσο και ξεκινάμε ένα-ένα τα βήματα. Το πρώτο μας βήμα ήταν κεφάλι κάτω, βήμα πίσω. Ωραία. Θα γυρίσω λίγο στα πλάγια για να βλέπετε και εσείς τα βήματα πίσω τα οποία κάνει η Τζόση. Μπράβο. Δεν θέλουμε το σκοινί το οποίο θα είναι στο λαιμό του να είναι σφιγμένο. Θέλουμε να είναι χαλαρή η θηλιά. Αυτό σημαίνει ότι δεν βάζουμε πολύ πίεση στο άλογο. Ωραία. Λοιπόν, ξεκινάμε. Κεφάλι κάτω και βήμα πίσω. Μπράβο. Με το που κάνει το άλογο το βήμα πίσω, κατευθείαν απελευθερώνουμε την πίεση. Όπως ακριβώς κάναμε και με το σκοινί. Με το καπίστρι. Ξανά. Κεφάλι κάτω, βήμα πίσω. Με το που κάνει ένα από τα 4 τα πόδια, το σηκώνει για να το πάει πίσω, κατευθείαν εμείς πετάμε το σκοινί. Ωραία, γιατί έχουμε πει το άλογο δεν μαθαίνει από την πίεση, μαθαίνει από την απελευθέρωση της πίεσης. Σας το έχω πει σε όλα τα βιντεάκια και θα σας το λέω συνέχεια αυτό εδώ μέχρι να το μάθετε καλά. Δεν μαθαίνει από την πίεση, μαθαίνει από την απελευθέρωση της πίεσης. Είναι κάτι που ίσως να βαρεθείτε να τα ακούτε, αλλά είναι πολύ σημαντικό. Από τη στιγμή που έχετε κάνει αυτό το βήμα, έχουμε το επόμενο μας βήμα, το οποίο είναι να πούμε την Τζόση να έρθει κοντά μας με το σκοινί σε λάσο εξ αποστάσεως. Είναι το δεύτερο βήμα και ξεκινάω. Μπράβο! Με το που έκανε ένα πόδι μπροστά, εγώ κατευθείαν απελευθέρωσα. Ξαναπάμε για το επόμενο. Μπράβο! Όσο βλέπουμε ότι η θηλιά στο λαιμό του αλόγου είναι χαλαρή, αυτό σημαίνει ότι δεν βάζουμε πίεση. Γιατί τι γίνεται, όταν θα βάζω πίεση, θα βλέπετε ότι το σκοινί θα σφίγγει στο λαιμό της. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να ξανακάνουμε όλες τις ασκήσεις μας από την αρχή, μία-μία, μέχρι να μην έχουμε πίεση. Ωραία. Από τη στιγμή που κάναμε το βήμα μπροστά, έχουμε το βήμα πίσω εξ αποστάσεως. Και ξεκινάω και κουνάω το σκοινάκι δεξιά-αριστερά όπως σας έχουμε δείξει στα προηγούμενα βίντεο. Και κάνω το προειδοποιητικό κλικ. Μπράβο! Και το μπράβο είναι πολύ σημαντικό να το λέτε συνέχεια. Ωραία. Κοιτάει κάπου αλλού, πρέπει να την πάρει την προσοχή. Μπράβο, Τζόση. Ξανά ένα βήμα πίσω. Μπράβο. Επιβραβεύουμε τη μικρότερη προσπάθεια. Το επόμενο μας βήμα μετά από αυτές τις ασκήσεις ήταν ευαισθητοποίηση, απευαισθητοποίηση στα εργαλεία. Εγώ ήδη κρατάω το σκοινί μου, όπως κρατούσαμε και στις προηγούμενες ασκήσεις με το καπιστράκι. Οπότε ξεκινάμε ευαισθητοποίηση, απευαισθητοποίηση με το σκοινί. Ωραία. Το πετάμε στα πόδια της, το πετάμε από πάνω, το πετάμε από την άλλη μεριά. Κάνουμε τις ίδιες ακριβώς ασκήσεις που είχαμε κάνει με το καπίστρι, απλά τώρα θα το κάνουμε με λάσο. Και μετά το λάσο είναι να μπορέσουμε να τα κάνουμε αυτά ελεύθερα. Όταν θα τελειώσουμε όλες αυτές τις ασκήσεις από το έδαφος, τότε σιγά σιγά είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε να μπορέσουμε να κάνουμε και πράγματα για να ετοιμάσουμε το άλογο να το ανεβούμε. Μέχρι τότε θα ήθελα να ξεκινάτε αυτές τις ασκήσεις μία-μία όπως σας τις δείχνουμε. Μετά την ευαισθητοποίηση, απευαισθητοποίηση έχουμε τα καπούλια. Τώρα μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και το μαστίγιο το οποίο έχουμε
Εγώ τώρα δεν το έχω στα χέρια μου, αλλά δεν με πειράζει, κρατάω το σκηνή. Θα σας δείξω και αυτόν τον τρόπο, γιατί μπορεί να σας βολεύει πιο πολύ αυτός ο τρόπος από ότι το μαστίγιο. Ωραία. Είμαι μπροστά στο άλογο, όπως έχουμε τελειώσει την άσκηση με τα βήματα πίσω και με την απευαισθητοποίηση. Και τώρα θα ξεκινήσω να κάνω καπούλια. Περπατάω στα πλάγια του αλόγου, κοιτάζω τα καπούλια και με το σκηνάκι μου θα σημαδέψω τα καπούλια της. Με το που σταυρώσει το πίσω της το πόδι, εγώ κατευθείαν επιβραβεύω. Γιατί ο κινητήρας του αλόγου είναι τα πίσω πόδια. Οπότε καθώς το άλογο σταυρώνει τα πόδια του, εμείς τι κάνουμε, απενεργοποιούμε τη μηχανή του. Και θα το ξανακάνουμε. Μπράβο! Δεν θέλουμε σε αυτή την άσκηση το άλογο να έρχεται προς τα μπροστά. Εμείς θέλουμε το άλογο να σταυρώνει μόνο του τα πίσω πόδια. Ωραία. Το ίδιο θα κάνετε και από τη μία πλευρά του αλόγου. Μπράβο. Και από την άλλη πλευρά του αλόγου. Έχουμε δύο άλογα όπως έχουμε πει. Οπότε ό,τι κάνουμε από τη μία μεριά του αλόγου, το κάνουμε και από την άλλη. Από τη στιγμή που έχουμε κάνει και τα καπούλια, πάμε στο επόμενο μας βήμα, το οποίο είναι ο ώμος. Ωραία. Στον ώμο ερχόμαστε στη μία πλευρά του αλόγου, ή τη δεξιά ή την αριστερή. Το ένα μας το χέρι είναι στο ύψος του ματιού και το άλλο είναι στον ώμο του. Ωραία. Και πιέζουν και τα δύο τα χέρια παλμικά. Δεν ακουμπάμε το άλογο, τον αέρα πιέζουμε. Μαθαίνει το άλογο από τη μικρότερη πίεση, όχι από τη μεγαλύτερη. Και σιγά σιγά αυξάνουμε την πίεση. Ωραία. Είμαι πλάγια ανάμεσα στη μέση του λαιμού του. Το δεξί μου χέρι είναι στον ώμο της, το αριστερό μου είναι στο ύψος του ματιού και ξεκινάω. Και την ώρα που ξεκινάει το άλογο, ξεκινάω και εγώ για να καταλάβει ότι το σώμα μου την πιέζει. Και ξεκινάω. Κάνω το κλικ. Μπράβο! Με το που ξεκινάει το μπροστινό της το πόδι να πάει να το σταυρώσει, εμείς κατευθείαν την επιβραβεύουμε. Επιβραβεύουμε τη μικρότερη τους προσπάθεια. Μπράβο! Πάμε τώρα και στο επόμενο μας βήμα, ακόμα ένα. Μπράβο! Πάρα πολύ ωραία. Όπως έχουμε πει, το σώμα του αλόγου χωρίζεται σε 5 μέρη. Πίσω είπαμε ότι είναι ο κινητήρας, τα μπροστινά μας πόδια είναι το τιμόνι του αλόγου. Ωραία. Μετά τις ασκήσεις αυτές, καπούλια ώμου, έχουμε να κάνουμε με τη σειραγώγηση. Κάθομαι εγώ στη μέση του αλόγου, ωραία, και ξεκινάω και λέω το άλογο να πάει αριστερόστροφα. Δείχνω με το αριστερό μου χέρι και περπατάει το άλογο αριστερόστροφα. Όσο βλέπουμε ότι η θηλιά στο σκηνή στο λαιμό είναι χαλαρό, σημαίνει ότι δεν πιέζουμε το άλογο. Ωραία. Δεν με ενδιαφέρει η ταχύτητα που πηγαίνει το άλογο. Γιατί έχουμε πει ότι όσο πιο αργά πάμε, τόσο πιο γρήγορα φτάνουμε εκεί που θέλουμε. Από τη στιγμή που το άλογο έχει κάνει 2 με 3 κύκλους σειραγώγηση, μπορούμε να το σταματήσουμε. Και πώς σταματάμε ένα άλογο στο σειραγωγέα? Το σταματάμε με τα καπούλια, το πρώτο μας βήμα. Ωραία. Και ξεκινάω και τη λέω να κάνει καπούλια και να σταυρώσει τα πίσω της τα πόδια. Έτοιμοι, 1, 2, 3. Μπράβο. Και όταν το άλογο έχει σταυρώσει τα καπούλια του στο σειραγωγέα, θέλουμε να έχουμε 2 μάτια. Το άλογο να είναι ευθεία μπροστά και να κοιτάζει εμάς. Ωραία. Όλες τις ασκήσεις καλά είναι να τις κάνετε τουλάχιστον 3 φορές από την κάθε πλευρά του αλόγου. 3 φορές από τη μία, 3 φορές και από την άλλη. Όλες τις ασκήσεις βήμα-βήμα. Απλά τι γίνεται? Όταν θα δούμε ότι ένα άλογο ξέρει κάποιες ασκήσεις, τις κάνουμε σε πιο γρήγορο ρυθμό. Ενώ όταν θα έχουμε ένα άλογο από το 0, δεν θα τις κάνουμε όλες αυτές τις ασκήσεις μαζεμένες, θα τις κάνουμε βήμα-βήμα για να έχουμε και πιο ποιοτικό αποτέλεσμα. Εμένα ο δάσκαλός μου, ο Steve, έλεγε δεν θέλουμε ποσότητα, θέλουμε ποιότητα. Δηλαδή δεν θέλουμε να πάτε και να ασχοληθείτε με το άλογό σας 2, 3, 4, 5 ώρες και να κάνετε διάφορα πράγματα. Μας ενδιαφέρει να έχετε 5 λεπτά στη διάθεσή σας, να κάνετε ένα μόνο πράγμα, να το πετύχετε και να φύγετε. Γιατί το άλογο δεν μαθαίνει πολλά πράγματα, μαθαίνει ένα πράγμα τη φορά. Γι' αυτό πάμε και ένα βήμα τη φορά. Ωραία. Οπότε, μόλις κάνουμε το πρώτο βήμα, το έχουμε μάθει πρώτα εμείς, για να μπορούμε να το μεταβιβάσουμε και στο άλογο αυτό το οποίο θέλουμε, τότε θα πάμε να κάνουμε και το επόμενο βήμα. Ωραία. Εάν ακόμα δεν έχουμε σταθεροποιήσει το πρώτο μας το βήμα και πάμε να κάνουμε το δεύτερο, πάμε να κάνουμε και το τρίτο, θα έρθει κάποια στιγμή και θα έχουμε μπροστά μας έναν τοίχο με κόμπους, οι οποίοι είναι αυτοί οι άλυτοι κόμποι που δεν τους λύσαμε όταν έπρεπε να κάνουμε όλες αυτές τις ασκήσεις από την αρχή. Γι' αυτό σας λέω ότι καλά είναι να τα κάνετε βήμα-βήμα, να αισθάνεστε εσείς οικία με όλο αυτό που κάνετε
και σας υπόσχομαι ότι είναι πολύ εύκολο και πολύ πιο γρήγορο να πάτε στο επόμενο σας βήμα. Αφού κάναμε τη σειραγώγησή μας με τα καπούλια, τώρα θα ξεκινήσουμε να κάνουμε την επόμενη μας άσκηση που είναι πάλι σειραγώγηση, απλά θέλουμε το άλογο να μείνει ακίνητο επάνω στη διαδρομή την οποία κάνει. Ωραία, ξαναξεκινάω, κοιτάζω το άλογο, έχω δύο μάτια του αλόγου, γιατί όταν έχω δύο μάτια του αλόγου σημαίνει ότι με προσέχει. Από τη στιγμή που με προσέχει, τότε μπορώ να του ζητήσω να κάνει κάτι. Εάν κοιτάζει δεξιά, αριστερά και τρέχουν την προσοχή του τα άλλα πράγματα, άλλα άλογα, άλλες φοράδες, άλλα αρσενικά ή κάτι το οποίο το τρομάζει, πώς θα κάνει αυτό το οποίο του ζητάω. Γι' αυτό τι ζητάμε πάντα, ζητάμε σε όλες μας τις ασκήσεις πρώτα την προσοχή του. Ωραία. Αφού είμαι μπροστά του και έχω την προσοχή του, ξεκινάω και λέω το άλογο να ξαναπάει στην κατεύθυνση την οποία θα του ζητήσω. Πρώτα δείχνω με το χέρι μου. Από τη στιγμή που το άλογο έκανε ένα βήμα προς την κατεύθυνση την οποία θέλουμε, κατευθείαν το χέρι μας πρέπει να κατεβεί. Γιατί? Για να μάθει το άλογο στην μικρότερη πίεση. Δεν μένει το χέρι μας εκεί και συνέχεια θα μείνει εκεί και θα πηγαίνει το άλογο. Καταλάβατε, θέλουμε κάθε φορά που θα του δείχνουμε την κατεύθυνση, το άλογο να ανεβάζει ταχύτητα ή να κατεβάζει ανάλογα. Ωραία, ξεκινάμε. Κοιτάζω το άλογο, εδώ μεταξύ τώρα η Τζόση, επειδή την έδειξα μια φορά την κατεύθυνση, ήδη το σώμα της έχει πάρει την κατεύθυνση την οποία ζήτησα και θα την πω να συνεχίσει την άσκηση. Πάμε από εκεί. Μπράβο το κορίτσι μου. Ωραία. Εμάς είναι σημαντικό όταν κάνουμε σειραγώγηση να είμαστε σταθεροί για να έχει το άλογο μία σταθερή ακτίνα. Ωραία. Οπότε, καθώς τώρα πάμε αριστερόστροφα, εγώ θέλω το αριστερό μου πόδι να είναι το κέντρο του άξονα. Οπότε, το αριστερό μου πόδι δεν πρέπει να κουνηθεί από αυτήν εδώ την κατεύθυνση, θα πρέπει να μείνει σταθερό εδώ. Δεν θέλουμε να περπατάμε. Ωραία. Θέλουμε να έχουμε το κέντρο του άξονα εμείς. Ωραία. Αφήνουμε το άλογο πάλι στη σειραγώγηση να κάνει 2, 3, 4 κύκλους για να καταλάβει ότι είναι άσκηση. Ωραία. Και με το που είμαστε δίπλα στον τοίχο, ξεκινάμε και του λέμε το wow. Wow. Μπράβο. Βλέπετε ότι η Τζόση έχει μείνει ακίνητη στη διαδρομή την οποία πηγαίναμε. Εκμεταλλευόμαστε τον τοίχο, γιατί έτσι δεν μπορεί να κάνει καπούλια το άλογο. Θέλει να έρθει και κοντά μου. Δεν θέλω όμως εγώ. Πάνε εκεί. Μπράβο. Wow. Ζητήσαμε wow. Όταν λέμε wow, το άλογο θέλουμε να παραμένει στην κατεύθυνση την οποία του ζητάμε. Δεν την είπα να έρθει κοντά μου. Ωραία. Πάμε προς τα εκεί. Μπράβο. Θα το ξανακάνω για να ξαναπάει στη θέση της. Γιατί δεν μπορούμε να μπερδεύουμε συνέχεια το άλογο. Όπως είναι και εμένα τα πρώτα μου βίντεο, έτσι είναι και για την Τζόση. Οπότε κάποια πραγματάκια θέλουμε και οι δυο μας λίγο το χρόνο για να τα συνηθίσουμε. Ξαναπάμε και θα την ξαναπώ wow. Wow. Ωραία. Και παραμένει εκεί πέρα. Θέλουμε στην ακινητοποίηση το άλογο να μένει στη διαδρομή την οποία κάνει. Ωραία. Από τη στιγμή που έχουμε κάνει καπούλια, έχουμε κάνει και την ακινητοποίηση, η επόμενη μας άσκηση είναι η αλλαγή κατεύθυνσης. Οπότε, λέω στην Τζόση να συνεχίσει να πηγαίνει στη διαδρομή την οποία πήγαινε, περπατώντας, γιατί έχουμε πει ότι όσο πιο αργά πάμε, τόσο πιο γρήγορα φτάνουμε εκεί που θέλουμε. Ωραία. Και από τη στιγμή που πάλι θα κάνει μερικούς κύκλους, η Τζόση, θα την ζητήσουμε να κάνει αλλαγή κατεύθυνσης. Πώς ζητάμε να κάνουμε αλλαγή κατεύθυνσης στο άλογό μας? Κοιτάζω τα καπούλια και κατευθείαν δείχνω κατεύθυνση να πάει δεξιόστροφα τώρα. Ωραία. Και καθώς πάει δεξιόστροφα το άλογο, την αφήνουμε πάλι να κάνει μερικούς κύκλους. 1, 2, 3 και ξαναδείχνουμε πάλι τα καπούλια και ξαναδείχνω την άλλη κατεύθυνση. Ωραία. Από τη στιγμή που έχουμε κάνει την αλλαγή κατεύθυνση 2-3 φορές, θα πρέπει το άλογο να μάθει να τις κάνει πιο γρήγορα. Οπότε, ζητάω τώρα αλλαγή κατεύθυνσης. Φεύγει, πάει από πίσω μου μεριά η Τζόση. Τώρα μένω ακίνητος, θα κοιτάζω μόνο εσάς. Και τώρα θα την καλέσω να έρθει δίπλα μου. Και έχουμε το έλα. Από τη στιγμή που το άλογο θα έρθει δίπλα μας, μετά έχουμε την ρηταγώγηση, όπως έχουμε πει, που θέλουμε το άλογο να περπατάει δίπλα μας. Τώρα βλέπετε ότι το κεφάλι της Τζόση είναι λίγο πιο πάνω. Αυτό σημαίνει ότι είναι σε εισαγωγικά λίγο στρεσαρισμένη, γιατί περιμένει να την δώσω εγώ μια εντολή να εκτελέσει. Εγώ θα την κάνω, θα την χαλαρώσω, θα την πω μη στεναχωριέσαι Τζόση, είναι όλα καλά. Τραβάμε ένα καινούριο βιντεάκι για τους φίλους μας, για να τους μάθουμε και αυτούς κάποια πράγματα να κάνουμε τα λογάκια τους. Και από τη στιγμή που έχουμε τη ρηταγώγηση, ξεκινάμε και περπατάμε. Δείχνω με το χέρι μου το δεξί και περπατάμε με τάλογο όμο-όμο. Από τη στιγμή που θα έχετε κάνει κάποια βηματάκια και σε αυτή την κατεύθυνση, σε αυτή την άσκηση, τότε θα πάμε ξανά στη θέση μας και θα κάνουμε το ένα ηνίο. Εγώ θα κάνω έναν ολόκληρο κύκλο μέσα στο σειραγωγέα
για να βλέπετε ότι το άλογο πρέπει να πηγαίνει ώμο με ώμο μαζί με εμάς. Δεν θέλουμε να πηγαίνει ούτε πιο μπροστά, ούτε πιο πίσω. Σε αυτή την άσκηση, καλά θα είναι το άλογό σας να το μάθετε να περπατάει και μπροστά σας και πίσω σας, γιατί μπορείτε να είσαστε στο βουνό σε κάποιο μονοπάτι και να μην χωράτε και οι δύο. Οπότε εκείνη την ώρα θα πρέπει το άλογο να είναι από πίσω σας. Ή άμα έχετε κάποια απότομη ανηφόρα, να βάλετε το άλογο μπροστά σας, να κρατήσετε εσείς την ουρά του και να σας ανεβάσει το άλογο πάνω. Για παράδειγμα. Από τη στιγμή τώρα που έχουμε κάνει και την ρηταγώγηση και από τη μία πλευρά και από την άλλη, τώρα θα κάνουμε και το ένα ενίο. Ωραία. Όπως έχουμε δείξει και με το καπίστρι, είναι ακριβώς η ίδια η άσκηση. Δείχνουμε και περιμένουμε το άλογο να έρθει και να ακουμπήσει τα πλευρά του. Μόλις ακουμπήσει το άλογο τα πλευρά του, ξανά θα το ξανακάνουμε λίγο πιο εδώ για να σας το δείξουμε. Μόλις το άλογο ακουμπήσει τα πλευρά του, εμείς κατευθείαν πετάμε την πίεση. Γιατί το είπα και θα το ξαναπώ. Το άλογο δεν μαθαίνει από την πίεση, μαθαίνει από την απελευθέρωση της πίεσης. Ωραία, και ξανακάνουμε το ένα ενίο. Μπράβο, μπράβο. Όλες αυτές τις ασκήσεις θα ήθελα να τις κάνετε βήμα-βήμα. Στο επόμενο μας βίντεο θα είμαστε με την Τζόση ελεύθερη ή στα αγγλικά το λένε liberty. Οπότε θα κάνουμε όλα αυτά τα βήματα με ελεύθερο το άλογο, χωρίς σκηνή. Χάρηκα πάρα πολύ που τα είπαμε. Ελπίζω να μας δείτε και στο επόμενο μας βίντεο. Μπορείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας στο YouTube για να μην χάσετε ούτε ένα βιντεάκι. Να έχετε μια όμορφη μέρα. Γεια σας.